Οι χουρμάδες είναι ένα από τα παλαιότερα και πιο διαδεδομένα φρούτα στον κόσμο, με χρήση που χρονολογείται αιώνες πίσω. Αυτά τα φρούτα είναι γνωστά για τη γλυκιά γεύση, τη θρεπτική τους αξία και τις διάφορες χρήσεις τους στη διατροφή και την κουζίνα. Οι βασιλικοί χουρμάδες προέρχονται από τους φοίνικες, που είναι φυτά ευρέως διαδεδομένα σε περιοχές με ζεστό κλίμα. Αυτά τα φυτά παράγουν πλούσιους καρπούς με μακρόστενο σχήμα και γλυκιά γεύση. Οι βασιλικοί χουρμάδες είναι γνωστοί για την υψηλή τους περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες, βιταμίνες, μέταλλα και αντιοξυδωτικά. Ένας από τους κύριους λόγους που οι βασιλικοί χουρμάδες έχουν γίνει δημοφιλείς σε όλο τον κόσμο είναι η διατροφική τους αξία. Είναι πλούσιοι σε φυτικές ίνες, οι οποίες συμβάλλουν στην καλή λειτουργία του πεπτικού συστήματος και στη ρύθμιση του επίπεδου σακχάρου στο αίμα. Επιπλέον, περιέχουν σημαντικές ποσότητες βιταμινών και μετάλλων, όπως βιταμίνη Α, βιταμίνη Β6, βιταμίνη K, μαγνήσιο, κάλιο και σίδηρος, που ενισχύουν την ανοσοποιητική λειτουργία, την υγεία των οστών και την παραγωγή ενέργειας στον οργανισμό. Τώρα μπορείτε να τους αποκτήσετε εύκολα από το spicesmajor.gr. Δείτε το link στην περιγραφή.